Τους τελευταίους μήνες, ο Ντέμις έχει εστιάσει όλη του την προσοχή στην καινούργια εταιρεία δημοσίων σχέσεων που ετοιμάζει. Το ποδόσφαιρο δεν φαίνεται να τον απασχολεί όπως άλλωστε στο παρελθόν. Αισθάνεται πολύ καλά και είναι πολύ ευτυχισμένος με τις καινούργιες του δραστηριότητες. Ο Ντέμις σχεδιάζει να ασχοληθεί με διαφορετικούς τομείς όπως management καλλιτεχνών, οργάνωση μουσικών συναυλιών και άλλα. Η Δέσποινα αντιμετωπίζει πολύ θετικά τις νέες ανασχολήσεις του Ντέμι, τον υποστηρίζει και τον συμβουλεύει, λέει στενή φίλη του ζευγαριού. Ο Ντέμις έχει βρεθεί τους 2 τελευταίους μήνες πολλές φορές στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στο Λονδίνο, προκειμένου να συναντήσει κορυφαίους μάνατζερ και μουσικούς παραγωγούς. Ο 35χρονος πρώην πρόεδρος της ΑΕΚ σχεδιάζει την οργάνωση κορυφαίου μουσικού event με top rock μπάντες και τραγουδιστές. Για το σκοπό αυτό, πρόκειται να ταξιδέψει σύντομα με τη σύζυγό του στο Λονδίνο.